Μαγευτική και πανέμορφη η Σιθωνία προσφέρει τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερες σημαντικές ευκαιρίες για συμμετοχή κατοίκων και επισκεπτών σε πρωτότυπες και δημιουργικές δραστηριότητες και εκδηλώσεις. Είναι βέβαια ήδη διεθνώς γνωστός και φημισμένος ο Διάπλους του Τωροναίου, σχεδόν λαϊκό φεστιβάλ πια για τον τόπο, που κάθε χρόνο διεξάγεται αρχές καλοκαιριού, με την κολύμβηση των 26 χιλιόμετρων που απέχουν Νικήτη από Καλιθέα. Όμως οι Νικητιανοί ήδη καμαρώνουν και για τα Σιθόνια, σπουδαίους αθλητικούς αγώνες. Σφυροβολία, σφαιροβολία, ακοντισμός ανδρών και γυναικών, δρόμοι και άλματα είναι τα αθλήματα όπου εκδηλώνεται και διεθνές ενδιαφέρον αθλητών με αξιόλογες επιδόσεις. Οι υπέροχες φυσικές ομορφιές στον Ήταμο, η Ντραγουντέλη, όπως λέγεται στην τοπιολαλιά το βουνό της Ιθωνίας, επόμενο ήταν να προξενήσουν το ενδιαφέρον των πολυάριθμων επισκεπτών με κοινές περιβαλλοντικές ευαισθησίες και μεράκι για επαφή με την παράδοση του τόπου και να αποτελούν πια αξιοθέατο για επίσκεψη μέσα από οργανωμένες διαδρομές στο τέλος του καλοκαιριού. Οι συνήθεις προτινόμενες είναι η Βουρβουρού Ασκαμιά Παρθενώνας, Άγιος Παύλος Ασκαμιά Παρθενώνας από 18 χιλιόμετρα και οι δύο και Άγιος Παύλος Ψαριά ως την κορυφή με 14 χιλιόμετρα. Εκεί θα ανακαλύψετε μεταξύ άλλων θεόρατα πεύκα και επιβλητικούς ογκόλιθους φυσικά γλυπτά και στην κορυφή του βουνού, στο πυροφυλάκιο, ίσως και να ορίσετε ξανά την έννοια μπαλκόνι του Αιγαίου. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει ιδιαίτερα δημοφιλές το πέρασμα Ντραγουντέλη, που περιλαμβάνει πια 7 περιπατητικές διαδρομές, μια ποδηλατική και μια με άλογα, με αφετηρία και κατάληξη στον Παρθενώνα και συνολικό μήκος 25 χιλιόμετρων, περνώντας από Ήταμο και Προφήτη Ηλία. Όσοι έχουν καταδυθεί στα νερά της Ιθωνίας γνωρίζουν ότι αποτελεί μια από τις καλύτερες περιοχές κατάδυσης στην Ελλάδα, αλλά και από τις καλύτερες της Ευρώπης. Στις εναλλακτικές μορφές τουρισμού, με συνεχώς αυξανόμενο κοινό, είναι πλέον τα καταδυτικά μονοπάτια. Η Σιθωνία έχει όλα τα φυσικά προσόντα για να γίνει ακόμη περισσότερο δημοφιλής προορισμός για καταδύσεις στο σύνολο της συνείδησης των τουριστών. Ήδη έχει γίνει ιδιαίτερα γνωστό το καταδυτικό μονοπάτι στο μικρό νησάκι Κέλυφος, ενώ στόχος του Δήμου Σιθωνίας το επόμενο διάστημα, κατά προτεραιότητα, είναι να μετασχηματίσει και να επεκτείνει τα καταδυτικά μονοπάτια σε περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης καταδυτικών πάρκων. Κάθε χρόνο, την τρίτη μέρα του Πάσχα, διεξάγονται στη Σικιά οι δημοφιλείς αλογοδρομίες. Πρόκειται για ένα ιστορικό έθιμο που έχει τις ρίζες του στην τουρκοκρατία και είναι προς τιμή του καβαλάρια η Γιώργη και αναβιώνει στη γιορτή του Αγίου Γεωργίου. Την παραμονή το απόγευμα γίνεται συγκέντρωση των υπαίων στην πλατεία της Σικιάς, όπου παραλαμβάνουν από τον ιερέα του χωριού την εικόνα του Αγίου Γεωργίου και την μεταφέρουν στο παρεκκλήσι, στο χώρο διεξαγωγής των αλογοδρομιών, και την επόμενη, στην παραλία της Σικιάς, γίνονται με μεγάλη προσέλευση των ντόπιων αλλά και επισκεπτών οι υποδρομίες. Με διοργάνωση από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του χωριού τα Σικιωτάκια, γίνονται παράλληλα και εορταστικές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μια πρωτότυπη και πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση τέχνης που κέντρισε πανελλήνια την προσοχή των φιλότεχνων διοργανώνεται πλέον στον Άγιο Νικόλαο. Το πρώτο μονοπάτι τέχνης πραγματοποιείται στην Δημοτική Κοινότητα με τη συνεργασία της Δημοτικής Κοινοφελούς Επιχείρησης Ιθωνίας, της Δημοτικής Κοινότητας Αγίου Νικολάου και τη συνδρομή του Πολιτιστικού Συλλόγου η Βουρβουρού. Στο καλλιτεχνικό δρόμενο με τίτλο «Το Σκιάχτρο» συμμετέχουν πολλοί και αναγνωρισμένοι καλλιτέχνες, οι οποίοι δίνουν μορφή στο σκιάχτρο, σηματοδοτώντας εικαστικά τη διαδρομή Άγιος Νικόλαος Τζέσμα. Στο γραφικό Μεταγκίτσι,
Ο Πολιτιστικός Σύλλογος του χωριού Νέα Άσα διοργανώνει στα μέσα του Ιούνιου φεστιβαλικές εκδηλώσεις με τον τίτλο «Ελέας Δρόμενα», που τελούν υπό την αιγίδα της Δημοτικής Κοινοφελούς Επιχείρησης του Δήμου Σιθωνίας. Είναι ένα τριήμερο γεμάτο με μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις, γευστικές δοκιμές, διαγωνισμούς μαγειρικής από διακεκριμένους μαγείρους και ντόπιες νοικοκυρές, που επιδίδονται στη δημιουργία πιάτων με ιδιαίτερες γεύσεις, ενώ σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους, αγροτικοί συνεταιρισμοί αλλά και τοπική παραγωγή εκθέτουν τα προϊόντα τους. Εδώ οι επισκέπτες γνωρίζουν, βλέπουν και γεύονται ό,τι ο τόπος προσφέρει, με ιδιαίτερο σημείο αναφορά στην ελιά και το λάδι, που αποτελούν σήμα κατά τεθέν της περιοχής, αλλά και κινητήρια δύναμη οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης ευρύτερα του Δήμου.